εξαιτίας σου, γιατρέ μου. Έχω πονέσει αφόρητα. Έχω νιώσει τον πανικό, νιώθοντας τον ανυπέρβλητο πόνο να έρχεται. Έχω σκεφτεί αμέτρητες φορές να αυτοκτονήσω λόγω του πόνου. Έχω περάσει άπειρες ώρες στο κρεβάτι ρουλιάζοντας από τον πόνο. Έχω χρειαστεί για μεγάλα διαστήματα τη βοήθεια των άλλων. Έχω καταστραφεί οικονομικά. Έχω καταστρέψει οικονομικά την οικογένειά μου. Έχω υπάρξει βάρος για την οικογένειά μου. Έχω υπάρξει βάρος για τους φίλους μου. Έχω υποστεί το όποιο ρίσκο δεκάδων χειρουργικών επεμβάσεων. Έχω κάνει τραύματα κατακλείσεως. Έχω χάσει απολαύσεις αμέτρητες. Έχω στερηθεί διασκεδάσεις. Έχω διακόψει τις σπουδές μου πάνω από 3 φορές. Έχω χάσει εκδρομές. Έχω στερηθεί ταξίδια. Έχω στερηθεί την ξενασιά στις κινήσεις. Λόγω του πόνου ή του φόβου του πόνου δεν έπαιξα επαγγελματικά βόλεϊ. Δεν φόρεσα ποτέ μίνι φούστα λόγω της ατροφίας, λόγω του πόνου. Αντιμετώπισα την αμφισβήτηση του πόνου μου από τους γιατρούς. Αντιμετώπισα την αμφισβήτηση του πόνου μου από τους γονείς μου ήδη πριν από την εφηβεία μου μέχρι τα 25 μου. Το παιδικό μου παιχνίδι έχει διακοπεί 6 φορές από άμεση εισαγωγή στο νοσοκομείο με μεταφορά από ασθενοφόρο. Έχω νιώσει ντροπή για την εικόνα του σώματός μου. Έχω αντιμετωπίσει την παράλογη γραφειοκρατία. Έχω υπάρξει θύμα οικονομικής εκμετάλλευσης από γιατρούς. Έχω υπάρξει υποψήφιο θύμα σεξουαλικής εκμετάλλευσης από γιατρό. Έχω νοσηλευτεί σε βρώμικα νοσοκομεία με αδιάφορους γιατρούς και νοσοκόμες. Έχω νοσηλευτεί σε καθαρά νοσοκομεία όπου ήμουν πελάτησα και το βλέμμα ήταν πάντα στην τσέπη που μπορούσε και όχι στο πόδι που πονούσε. Έχω δει τη τύχη της υγείας μου να εξαρτάται από αδιάφορα πρόσωπα και αμόρφωτους επιστήμονες. Έχω περιμένει άπειρες ώρες σε ουρές νοσοκομείων ή οίκα για μια σφραγίδα. Έχω υπάρξει άθυρμα του κάθε αμόρφωτου δημοσιοπαλληλίσκου τις ώρες του πόνου. Έχω νιώσει τους γιατρούς όχι δίπλα μου αλλά απέναντί μου. Έχω καλλιεργήσει ήδη από την παιδική μου ηλικία κινησμό και έλλειψη εμπιστοσύνη στο κράτος και τον κάθε αρμόδιο. Έχω ζητήσει βοήθεια από ανθρώπους που ούτε θα καταδεχόμουν να κοιτάξω επειδή με λύγησε ο πόνος. Δεν μπόρεσα ποτέ να θέσω την εργασία μου σε μακροπρόθεσμες βάσεις λόγω της ασταθούς υγείας μου. Συχνά οι σεξουαλικές μου επαφές υπήρξαν επώδυνες. Έχω κάνει άπειρα ξενύχτια λόγω του πόνου. Υπήρξα θύμα κατηγοριών από την οικογένειά μου επειδή δεν ακολουθούσα τις άσχετες οδηγίες των γιατρών. Έχω αντιμετωπίσει συψαιμία. Έχω δει και άλλες φορές το θάνατο δίπλα μου. Έχω δει τον πόνο των αγαπημένων μου όταν με βλέπουν να λιώνω. Έχω δει το πρόβλημά μου να γίνεται πηγή ευτυχίας για άλλους. Γιατρούς, ιδιοκτήτες κλινικών, φυσιοθεραπευτές, ορθοπαιδοτεχνικούς που μου έφτιαξαν το τεχνικό μέλος κλπ. Έχω χάσει την πλήρη αυτονομία μου. Δεν εργάζομαι κανονικά εδώ και 3 χρόνια. Έχω προσπαθήσει
πολύ σκληρά για να δεχτώ τη νέα εικόνα του σώματός μου. Έχω αναγκαστεί να μάθω τουλάχιστον τα στοιχειώδη ιατρικά ζητήματα για να αναπληρώσω την άγνοια των γιατρών και ιδίως των ανεπίβλεπτων ειδικευομένων. Έχω χάσει αρκετές φορές τα μαλλιά μου, αναγκαζόμενη έτσι να ανέχομαι τα ηλίθια βλέμματα πολλών περαστικών, επειδή αποφάσισα να μην χαροποιήσω με τον καρκίνο μου και αυτούς που πουλούν περούκες. Και η πιο απλή μου κίνηση απαιτεί μεγάλη προσπάθεια, ενίοτε και ανοχή πόνου. Έχω περάσει εφιαλτικές ώρες, ως δέσμιο κομμάτι κρέας, χωρίς καν φωνή, σε εντατικές. Συχνά θέλω συνοδό ακόμη και για να κατέβω τις σκάλες του σπιτιού μου. Έχω κάποιες φορές παραλύσει πλήρως λόγω του πόνου. Κάποιες άλλες φορές έχω χάσει εντελώς τη φωνή μου λόγω των κοντινών όγκων και νιώθω και το βάσανο της στέρησης της επικοινωνίας. Είμαι αναγκασμένη να φροντίζω και για την ψυχολογία των γύρων μου, ώστε να μπορέσουν να χειριστούν την παρούσα κατάστασή μου ή και τον επικείμενο θάνατό μου. Τις περισσότερες φορές δεν μπορώ να γελάσω, γιατί με πιάνει ελεεινός βήχας, που εξελίσσεται σε εμετούς. Δεν μπορώ να θυμώσω πολύ, γιατί έτσι κλείνει η φωνή μου για τουλάχιστον μια μέρα. Έχουν κορεστεί οι αισθήσεις μου. Όλες. Από τις συνεχείς επισκέψεις σε νοσοκομεία, από τις ατελείωτες εξετάσεις, από τα αμέτρητα φάρμακα. Και έχω αρχίσει να έχω πλέον ψυχοσωματικά συμπτώματα. Αποφεύγω τη συναναστροφή με παιδιά, όπως παραδείγματος χάρη τα λατρεμένα μου ανήψια. Ώστε να μην τους λείψω πολύ αν πεθάνω σύντομα. Αδιαφορώ για τους πόνους και τις ταλαιπωρίες των άλλων, επειδή έχω κουραστεί τόσο που μόλις και με τα βίας αντέχω τις δικές μου. Πρέπει να συναναστρέφομαι μόνο με τους μη έχοντες μεταδοτικά νοσήματα, λόγω του αδύναμου πλέον ανοσοποιητικού μου. Η μόνη προγραμματισμένη εξέλιξη στη ζωή μου είναι η ανά 21 μέρες ταλαιπωρία της χημειοθεραπείας. Ακόμα και όταν η φυσική μου κατάσταση είναι σχετικά καλή, το να βγω κάποια βόλτα είναι ρίσκο. Λόγω του φόβου των εμετών και των αιμοπτήσεων. Έχω νιώσει το μαρτύριο του να είμαι πλέον συνοδηγός στο δικό μου αυτοκίνητο. Παρατάω τα φλερτ μου στη μέση, επειδή δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτα. Δεν μπορώ να πάρω αγκαλιά ένα μωρό. Έχω στερηθεί για μεγάλα χρονικά διαστήματα και πλέον διαπαντώ στη μεγάλη μου αγάπη, το χορό. Έχω ακούσει 3 φορές, λόγω ακτινοβολιών, το εφιαλτικό κρακ που κάνει ένα οστό όταν σπάζει. Αναγκάζομαι συχνά να παρηγορώ τους γύρω μου κάθε που παίρνω στα χέρια μου μια βιοψία ή κακά αποτελέσματα άλλων εξετάσεων, πράγμα που έχω βαρεθεί. Έχω δει αμέτρητες απλές απολαύσεις να με προσπερνούν. Δεν μπορώ να ουρλιάξω εξαιτίας σου, γιατρέ μου.